Ο Θεός σώζει την Αμερική. Πολιτικός μάρτυρας ο Τραμπ για τους Αμερικανούς. Έχει επιζήσει από απόπειρα δολοφονίας, δίκες και διώξεις. Ανησυχία στους δημοκρατικούς. Δεν υπάρχει άλλος υποψήφιος πρόεδρος που να έχει κυνηγηθεί σε τέτοιο βαθμό από το αντίπαλο στρατόπεδο. Ένα αντίπαλο στρατόπεδο που σχεδόν όπλησε το χέρι του επίδειξου δολοφόνου του και τώρα αποσύρει τις πολιτικές διαφημίσεις για λίγες ημέρες ως ένδειξη συμπαράστασης στον Ντόναλντ Τραμπ. Η απόπειρα του Σαββάτου σηματοδότησε μια νέα στιγμή στην σκοτεινή ιστορία της πολιτικής βίας της Αμερικής. Φέρνει επίσης μια άλλη ανατροπή στην γεμάτη φετινή κούρσα στον Λευκό Οίκο μεταξύ Τραμπ και Biden. Η επίθεση σημειώθηκε μόλις 2 ημέρες πριν από το Εθνικό Συνέδριο των Ρεπουμπλικανών στο Ουισκόνσιν, το οποίο ξεκινά την Δευτέρα και όπου ο Τραμπ θα επιβεβαιωθεί ως υποψήφιος πρόεδρος του κόμματός του. Ακολούθησε επίσης αναταραχή 3 εβδομάδων στην δημοκρατική πλευρά σχετικά με την ικανότητα του Biden να διεκδικήσει μια δεύτερη θητεία. Μετά τις πρώτες καθησυχαστικές δηλώσεις για την υγεία του Τραμπ, τις ευχές που διατύπωσαν φίλοι και αντίπαλοι στις ΗΠΑ, καθώς και ηγέτες διαφόρων συμμαχικών χωρών για την ταχύ ανάρρωσή του και πέρα από την έρευνα των αρχών για την διαλεύκανση των αιτιών της απόπειρας, το επόμενο ερώτημα είναι το πόσο η αποτρόπαια αυτή πράξη επηρεάζει το πολιτικό τοπίο στην χώρα υπερδύναμη που βρίσκεται μόλις 4 μήνες πριν από τις προεδρικές εκλογές. Η ιεροποίηση του Τραμπ επομένως θα επιχειρηθεί πάση δυνάμει από το επιτελείο του εν ώψη εκλογών, με στόχο να επιφέρει ένα τελειωτικό χτύπημα στην ήδη προβληματική για άλλους λόγους υποψηφιότητα του νυν Προέδρου Τζο Μπάιντεν. Το υποδηλώνει και η πρωτοβουλία του γιου του πρώην Προέδρου Έρικ να ανεβάσει την φωτογραφία του πατέρα του με αίματα στο πρόσωπο και την γροθιά υψωμένη με τη λεζάντα. Αυτός είναι ο μαχητής που χρειάζεται η Αμερική. Είναι δεδομένο τέλος ότι για 4 μήνες αυτές οι φωτογραφίες θα συνιστούν το επίκεντρο της προεκλογικής τακτικής των Ρεπουμπλικάνων, τουλάχιστον όσο η κοινή γνώμη ανταποκρίνεται με ευαισθησία και συμπάθεια για τον στόχο θύμα της δολοφονικής επίθεσης και αυτό να μεταφράζεται σε πρόθεση ψήφου πριν υπάρξει ανατροπή συναισθημάτων και αντιστροφή διαθέσεων στο δρόμο προς τις κάλπες. Γιατί άλλη θα ήταν η επίδρασή στους ψηφοφόρους της απόπειρας δολοφονίας αν αυτή γινόταν παραμονές των εκλογών και άλλη αυτή που συνέβη τώρα. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να λαμβάνετε ειδοποίηση για κάθε νέο. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας.